γυναίκα μετά. Και μετά τι? Escúchame, tío. La mujer después consigue una guitarra y canta. Sí, bueno. Que no canta. Tiene una... Η γυναίκα μετά. Ρε, κάποτε ξέρω εγώ αυτή τη γυναίκα. Δεν ήταν πέρσι στο φεστιβάλ. Μου είχε κάνει μια ταινία και μετά είχαμε βγει έξω, ναι. Και είχαμε γνωριστεί τότε. Καλή κοπέλα ήταν. Wait a moment, bro. Who is the girl we are talking about? Who is that girl? Η γυναίκα μετά. Βασικά, εγώ έμαθα τη γυναίκα. Και να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω τι έκανα μετά. Θυμάμαι. Ήθελα να τον πάρω τηλέφωνο. Come on, bro. Μετά λέω, δεν θα τον πάρω τηλέφωνο. Δεν το ξανασκέφτηκα. Λέω, πρέπει να τον πάρω τηλέφωνο. Αλλά γιατί να τον πάρω τηλέφωνο? Αυτός με πήρε τηλέφωνο. Μετά σκέφτηκα να του στείλω ένα μήνυμα. Απλά όλη το μήνυμα. You gotta pay attention in the ways you use your fingers. Γενικά δεν ξέρω τι να κάνω. Μπορεί να μπορείς να μου βοηθήσεις εσύ. Βρες μου κάτι να κάνω μετά. But Δεν ξέρω. you gotta think of Πρέπει να something. αποφασίσω άμεσα.